Καλημέρα σε όλους σας. Σκαπόγευμα είναι τέλειο. Και σήμερα παίζουμε Clash of Clans. Ελάτε στο πλάνο μας. Ελάτε, λέγεται αυτοκρατορία. Είναι ωραίο πλάνο. Είναι ωραίο πλάνο, ελάτε. Είναι πολύ ωραίο. Όχι, ποιοι είμαστε. Έχουμε αρχίσει η ώρα. Να σας δείξω το Word. Αλλά είμαστε καλοί στο πλανήτα. Αλλά αυτούς ο μπαμπαρούς, κοίτα τον μπαμπαρούς. Είναι αυτό. Και μετά φεύγει ο δράκος που τους θέλει. Και να του κάνει τον άνθρωπο. Να του κάνει άξιο, τι τον κάνει. Κάνω αυτό, όχι φεύγει όχι. Είναι το κάνει. Και δεν έχει κάνει τίποτα. Του λέω το σύνολο. Αφήστε με έτσι. Πώς είναι στην πραγματικότητα. Λοιπόν. Θα βάλω στρατό να γίνει. Κοιτάξτε πόσους μπόνους έχω κερδίσει. War win bonus 258.000 elixir και gold. Και μετά με αυτά θα μπορώ να πάρω. Δεν τα έχω πάρει. Δεν τα έχω πάρει. Κι όμως δεν τα έχω πάρει. Ναι. Θα έλεγα να κάνω μορτέριο. Αλλά ήθελα να αναβαθμίσω κανόν αυτά. Να μην τα έχω τσισμένα. Κοιτάξτε, Airborne Mine, Air Sweeper level 1, level 1, Solo level 1, level 6, level 6. Και παλιά είχα άλλα τα τείχη. Κοιτάξτε το μέρος που αναβαθμίσω τα τείχη μου. Copy, edit. Εκεί, λοιπόν, εδώ αναβαθμίζω τα τείχη μου, γι' αυτό είναι έτσι. Ναι, γι' αυτό είναι έτσι. Μην αναρωτηθείτε. Εγώ τι κάνω, θα φύγω από το παιχνίδι. Finish later. Και αυτό είναι. Αυτό μου αρέσει. Αυτό είναι το village μου. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε ένα subscribe, ένα like. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε την ομάδα σας, την έχω κάτω στην περιγραφή. Ή αλλιώς τη βλέπετε και από εδώ. Bye. Και ξέρετε, 34 Dark Elixir.